Λαίλαπα, πιάσε. Ο Λέιλαπας είναι ο πιο γρήγορος σκύλος στον κόσμο. Έχει το θεϊκό χάρισμα να πιάνει κάθε θύραμα που κυνηγά. Τι γίνεται όμως αν το θύραμα έχει και αυτό το θεϊκό χάρισμα να ξεφεύγει από κάθε κυνηγό? Πώς έλυσαν οι θεοί αυτό το παράδοξο? Και πώς εξήγησαν το παράδοξο αυτό φιλόσοφοι σαν τον Αριστοτέλη, τον Ζήνωνα και τον Θωμά τον Ακινάτη? Μείνετε ως το τέλος για να γνωρίσετε το πρώτο ίσως παράδοξο που σκέφτηκε ανθρώπινος νους. Πριν πολλά χρόνια, βασίλευε στην Αθήνα ο Ερεχθέας, απόγονος του πρώτου βασιλιά της Αθήνας Κέκροπα. Από αυτόν πήρε το όνομά του και το Ερεχθείο, που κοσμεί ακόμα και σήμερα την Ακρόπολη. Αυτός, με την σύζυγό του Πραξιθέα, είχαν μία όμορφη κόρη που λεγόταν Πρόκρις. Η Πρόκρις παντρεύτηκε τον Κέφαλο και η θεά του κυνηγιού Άρτεμις τους έκανε δύο πολύτιμα δώρα. Έναν σκύλο, τον Λέλαπα, ο οποίος είχε το θεϊκό χάρισμα να πιάνει όλα τα θυράματα, και ένα δόρυ που είχε το θεϊκό χάρισμα να βρίσκει πάντα το στόχο του. Ο Κέφαλος, χρησιμοποιώντας τα δώρα της Αρτέμιδος, γρήγορα απέκτησε φήμη ικανού κυνηγού. Η φήμη του έφτασε στα αυτιά του βασιλιά της Θήβας Κρέοντα, του ίδιου που αιώνες αργότερα πρωταγωνίστησε σε αθηναϊκές τραγωδίες. Πριν πολλά χρόνια, οι Θηβαίοι είχαν φερθεί άσχημα στην μητέρα του Διονύσου σε μέλη, αργότερα και στον ίδιο. Ο Διόνυσος, για να τους τιμωρήσει, τρέλανε τις γυναίκες της Θήβας, περιστατικό που ο Ευρυπίδης είχε περιγράψει στο έργο του Βάκχες. Επειδή οι Θηβαίοι εξακολουθούσαν να μην τον τιμούν, ο Διόνυσος συνέλαβε ένα ακόμα πιο σατανικό σχέδιο. Σε έναν οικισμό κοντά στην Θήβα, τον Τευμισό, βρήκε μία αλεπού και της έδωσε ένα χάρισμα να μην συλλαμβάνεται από κανένα θηρευτή. Η Τευμίσια αλεπού άρχισε να τρώει όλα τα ζώα και να καταστρεφεί τα Σπαρτά. Όσες προσπάθειες και αν έκανε ο Κρέον για να την σταματήσει, αποδείχθησαν μάταιες. Οι Θηβαίοι είχαν απογοητευτεί και άρχισαν να κατηγορούν τον βασιλιά τους Κρέοντα για ανικανότητα. Ο Κρέον, μην μπορώντας να αντέξει την δυσαρέσκεια των Θηβαίων και τις καταστροφές της Αλεπούς, σκέφτηκε να ζητήσει βοήθεια από τον Κέφαλο. «Κρέον, ο της Θηβαίης άρχον, χέριν κεφάλο το γενναίο ανδρή και φίλο των θεών. Έμαθα για την αρετή σου και την ευσέβεια της ψυχής σου, καθώς και για την τιμή που κατέχεις στην πόλη των Αθηνών, ως άνδρας επιφανής και δοκιμασμένος. Και τώρα έχω ανάγκη και απευθύνομαι σε σένα. Πολλοί μιλούν για τον κυνηγετικό σου σκύλο, τον περίφημο Λέλαπα, που ποτέ δεν αφήνει το θύραμά του, αλλά πάντοτε το καταφθάνει. Οι Θήβες όμως βρίσκονται τώρα αντιμέτωπες με πλήθος αγρίων ζώων, που καταστρέφουν τις καλλιέργειες και ταράζουν τους πολίτες. Γι' αυτό σε παρακαλώ, φίλε μου, στείλε μου τον σκύλο, ως βοηθό και φύλακα της χώρας μας. Δεν θα τον κρατήσω για δικό μου, αλλά θα τον φυλάξω σαν το πιο πολύτιμο δάνειο και με ασφάλεια θα στον επιστρέψω, μόλις σταματήσουμε την ύβρι των θηρίων. Αυτά σου γράφω όχι σαν κύριος που απαιτεί, αλλά σαν οικέτης και φίλος, επικαλούμενος την καλή διάθεση που ταιριάζει στους βασιλιάδες. Να είσαι υγιής κι ας χαρίσουν οι θεοί σε Αθηναίους και Θηβαίους ομόνια». Ο Κρέον παρέλαβε το Λέλαπα, με την ελπίδα ότι θα έπιανε την Αλεπού. Και πράγματι, ο Λέλαπας εντόπισε την Αλεπού και άρχισε να την κυνηγάει. Όμως αυτή ξέφυγε. Ο Λέλαπας συνέχισε να την κυνηγάει, όμως αυτή συνέχισε να ξεφεύγει. Το αποτέλεσμα ήταν καταστροφικό. Το διαρκές κυνήγι των δύο ζώων κατέστρεφε τις σοδιές και το βιός των Θηβαίων. Οι Θηβαίοι στράφηκαν προς την μόνη τους ελπίδα, τον Δία. «Πατέρα, οι Θηβαίοι χάνουν το βιός τους. Δώσε τέλος αυτή την αέναη καταδίωξη και επίτρεψε στο Λέλαπα να πιάσει την Αλεπού». «Πατέρα, αν ο Λέλαπας πιάσει την Αλεπού, αυτό σημαίνει ότι δεν με υπολογίζεις ως Θεό και ως παιδί σου, αλλά με ακυρώνεις». «Αν αφήσεις την Αλεπού να τρέχει αιώνια, τότε ακυρώνεις εμένα. Είμαι κόρη σου. Δεν με αγαπάς». Ο Δίας έδωσε τελικά την λύση, κάνοντας τον Λέλαπα και την Αλεπού αστερισμούς, του μεγάλου και μικρού κοινός. Από τότε συνεχίζουν να κυνηγούνται στον ουρανό. Αν ο καιρός το επιτρέπει, μπορείτε και εσείς να τους δείτε. Το παράλογο του θηρευτή που πιάνει όλα τα θυράματα και του θυράματος που πάντα ξεφεύγει,
είναι παρόμοιο με άλλα παράδοξα, όπως τη ακατανίκη της δύναμης και του ακίνητου αντικειμένου. Αλήθεια τι γίνεται όταν ένας θηρευτής που πιάνει όλα τα θυράματά του κυνηγά ένα θύραμα που πάντα ξεφεύγει? Ποιον να ρωτήσουμε? Αριστοτέλη, έροσθε, πώς εξηγείς το παράδοξο του Λέλαπα? Πρόκειται για κακοσχηματισμένο ορισμό. Αφού ο Λέλαπας πιάνει όλα τα θυράματα, τότε όλα τα θυράματα μπορούν να θηρευτούν. Αλλά η τευμίσια Αλεπού δεν πιάνεται, άρα υπάρχει τουλάχιστον ένα θύραμα που δεν θηρεύεται. Προφανώς οι δύο αυτές προτάσεις ορίζουν αλληλοαποκλειόμενες ιδιότητες, σαν να λέμε τετράγωνος κύκλος. Ας πάρουμε και μια δεύτερη γνώμη. Να ο Ζήνωνας στην στοά του. Η φύση είναι λογικά συνεκτική, άρα όλες οι παρόμοιες αντιφάσεις οφείλονται σε λεκτικά λάθη και δεν αφορούν την ουσία. Άρα είναι ο ανθρώπινος νους που προσεγγίζει το θέμα λανθασμένα. Για να δούμε τι λέει και ένας θεολόγος, ο Θωμάς από το Ακουίνο. Το πρόβλημα ξεκινά από την αντίληψη του απόλυτου και της παντοδυναμίας του Θεού. Ο Θεός είναι παντοδύναμος επειδή μπόρεσε να φτιάξει έναν κόσμο με εσωτερική λογική συνοχή και μέσα στα λογικά αυτά πλαίσια κινείται και ο ίδιος. Δεν έχει νόημα να φανταζόμαστε παραλογισμούς και μετά να επικαλούμαστε παντοδύναμους θεούς για να τους υλοποιήσουν. Μπορεί ένας παντοδύναμος Θεός να φτιάξει μόνο τον Λέλαπα? Μπορεί. Μπορεί ένας παντοδύναμος Θεός να φτιάξει μόνο την Αλεπού? Μπορεί. Μπορεί ένας παντοδύναμος Θεός να φτιάξει μόνο τον Λέλαπα και ένας άλλος μόνο την Αλεπού? Όχι, γιατί η αντίφαση μεταφέρεται στο ότι υπάρχουν δύο παντοδύναμοι θεοί. Ένας παντοδύναμος Θεός μπορεί να φτιάξει οτιδήποτε είναι λογικά δύνατο, αλλά παράλληλα δεν περιορίζεται από κάποιον άλλον Θεό. Άρα δεν μπορούν να υπάρξουν ταυτόχρονα δύο παντοδύναμοι θεοί, γιατί παντοδύναμοι θεοί υπάρχουν μόνο στις μονοθεϊστικές θρησκείες, ενώ στις πολυθεϊστικές οι θεοί έχουν περιορισμούς. Στην ελληνική μυθολογία από όπου μας ήρθες υπάρχουν πολλά παραδείγματα που οι θεοί δεν μπορούν να αναιρέσουν τις πράξεις κάποιου άλλου θεού. Όμως ο Λέλαπας ποτέ δεν έπιασε την Αλεπού. Μπορείτε και εσείς να το εξακριβώσετε αν παρατηρήσετε τους αστερισμούς του μεγάλου και μικρού κοινός που ακόμα υπάρχουν στον νυχτερινό ουρανό. Άρα η θεϊκή φύση της Αλεπούς που πάντα δραπετεύει υπερτερεί της θεϊκής φύσης του θηρευτή Λέλαπα που πάντα εχμαλωτίζει. Αυτό συμβαίνει επειδή είμαι ισχυρότερος θεός από την Άρτεμη και ό,τι ευλογώ είναι ισχυρότερο από τους άλλους θεούς. Πολύ έξυπνο. Λοιπόν, μικρέ ανόητε, η Αλεπού σου έχει το περιβάλλον με το μέρος της. Τρύπες, δέντρα, θάμνη, της δίνουν προβάδισμα. Είναι σαν δύο supercars που παίρνουν με 200 τη στροφή. Μήπως τα ρωτάνε μαμά? Το δεύτερο αυτοκίνητο για να προσπεράσει το πρώτο πρέπει να βρει την κατάλληλη ευκαιρία. Αν δεν την βρει, δεν σημαίνει ότι είναι λιγότερο supercar. Άρα η Αλεπού σου είναι άπιαστη με την προϋπόθεση ότι υπάρχουν θάμνοι, τρύπες και δέντρα. Μάλλον ο σκύλος σου μπορεί να πιάσει όλα τα θυράματα μόνο σε ανοιχτή πεδιάδα και σε κατάλληλες συνθήκες πίεσης, υγρασίας, φωτισμού και θερμοκρασίας. Είμαι σίγουρη ότι τελικά ο σκύλος μου θα πιάσει την Αλεπού σου. Τελικά το μόνο σίγουρο είναι ότι οι θεοί θα συνεχίσουν να τσακώνονται μεταξύ τους, ακόμα και όταν σταματήσουν να υπάρχουν αστερισμοί.